Τώρα, κυρίες και κύριοι, στις επιτυχίες του Κότινος διάβευσαν οι αθλητές του Αθλητικού Συλλόγου Ατόμων με Αναπηρία Κότινος στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κολύμβησης για άτομα με αναπηρία που έγινε στην Αθήνα. Η Μαρία Κυριακίδου και ο Τηλέμαχος Φανταζίδης κατάφεραν να αποσπάσουν 6 χρυσά μετάλλια και εισάριθμα πανελλήνια ρεκόρ. Με 6 χρυσά μετάλλια και εισάριθμα πανελλήνια ρεκόρ ολοκλήρωσαν τις προσπάθειές τους στα Δελφινάκια του Αθλητικού Συλλόγου Ατόμων με Αναπηρία Κότινος στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κολύμβησης 2015 για άτομα με αναπηρία που πραγματοποιήθηκε στο Ολυμπιακό Κολυμβητήριο της Αθήνας το διήμερο 16 και 17 Μαΐου. Πήραμε μέρος σαν σύλλογος με 2 αθλητές, τον Φανταζίδη, τον Τηλέμαχο και την Κυριακίδου, τη Μαρία, και τα παιδιά κατόρθωσαν να πάρουν ο κάθε ένας 3 πρώτες νίκες με αντίστοιχα πανελλήνια ρεκόρ στα 50 μέτρα ελεύθερο, 50 μέτρα ύπτιο και 50 μέτρα πρόστιο, που είναι τα 3 αγωνίσματα που δικαιούταν να συμμετέχουν λόγω της ηλικίας τους. Η Κυριακίδου η Μαρία μετέχει στην κατηγορία S7 και στην ηλικιακή κατηγορία 10 με 12 και ο Πανταζίδης ο Τηλέμαχος στην κατηγορία S10 και στην ηλικία πάλι 10 με 12. Ειδικότερα η Μαρία Κυριακίδου τερμάτισε πρώτη στην κατηγορία της στα αγωνίσματα 50 μέτρα ελεύθερο, 50 μέτρα ύπτιο και 50 μέτρα πρόστιο, καταρρίπτοντας και στα 3 αγωνίσματα τα προηγούμενα πανελλήνια ρεκόρ. Παρόμοια επιτυχία και για τον Τηλέμαχο Φανταζίδη που κατέκτησε 3 χρυσά μετάλλια με νέα πανελλήνια ρεκόρ στα αγωνίσματα 50 μέτρα ελεύθερο, 50 μέτρα ύπτιο και 50 μέτρα πρόστιο της κατηγορίας του. Ο Σύλλογος δίνει πολύ μεγάλη βάση στα μικρά τα παιδάκια. Προσπαθούμε να κάνουμε έτσι ένα φυτόριο. Ξεκινάμε από πολύ μικρή ηλικία ο σύλλογός μας κάνοντας θεραπευτική κολύμβηση και βοηθώντας τα παιδάκια από τη γέννησή τους και αργότερα μεγαλώνοντας να μπορέσουν, αν θέλουν, και με τη βοήθεια φυσικά τη δική μας και των γονιών τους, να προχωρήσουν και σε αγωνιστικό επίπεδο, όπως έγινε με τα 2 αυτά παιδιά. Αξίζει να σημειωθεί ότι στους αγώνες συμμετείχαν πάρα πολλοί αθλητές και αθλήτριες και τους παρακολούθησαν ο Πρόεδρος της Ομοσπονδίας Γιώργος Φουντουλάκης και ο Γενικός Γραμματέας Κωνσταντίνος Χιάχος, που έκαναν και τις απονομές των μεταλλίων. Είναι ο μοναδικός σύλλογος αθλητικός για άτομα με αναπηρία. Αυτό πρέπει να το δουν όλοι για να καταλάβουν τι ακριβώς γίνεται σε αυτή την πόλη, σε αυτό το νομό. Πρέπει να το βοηθήσουν και όχι μόνο με χαιρετίσματα ή με άλλες εκδηλώσεις που απλά εμφανίζονται, αλλά πρέπει πραγματικά να το στηρίξουν και να το βοηθήσουν, γιατί είναι τόσα τα παιδιά που κατά τη διάρκεια λειτουργίας του συλλόγου βγήκαν από το καβούκι τους, βγήκαν από το σπίτι τους, καταλάβανε ότι μπορούν να κάνουν ένα βήμα μπροστά.